Παναγιώτης ο Καζάνης, έχοντας την ίδια αφετηρία προς ομότο και με το Φώτη και με τον Παναγιωτόπουλο, εξελίχθηκε πιο πολύ σε αυτό το κομμάτι που λέγεται social compact, social media. Και βέβαια, με χαρά να διαβάζουμε το πολύ πετυχημένο και στα τρέχει ακόμα της κρίσης Μέξικο, στα προεκλόμενα case studies, σαν business cases, business. Λοιπόν, έχει την ΠΑΣ, τα υπόλοιπα θα σας τα πει ο ίδιος, έτσι και ο κυριαστή, Μαρίου. Καλησπέρα. Καζάνης Παναγιώτης από την ΠΑΣ και εδώ προχωράει ο Μαρίου. Social media marketing with intelligence λέμε. Εγώ θα προσπαθήσω σήμερα να το πω social media marketing με λογική ή και με απλά λόγια για μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις. Γιατί πολλές φορές πρέπει να δούμε λίγο και πώς οι μικρότερες επιχειρήσεις μπορούν να δράσουν στα social media και να έχουν φυσικά πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Το θέμα σήμερα για το οποίο μιλάμε είναι το social business ή η μετατροπή, να το πούμε έτσι, η μετάλλαξη των επιχειρήσεων στα social businesses. Πρέπει κάποια στιγμή οι επιχειρήσεις δεν μπορούν να λειτουργούν ακόμα με το μοντέλο το ότι στέλνω ευχητήρια κάρτα τα Χριστούγεννα με το παραδοσιακό σύστημα αλληλογραφίας. Θα πρέπει να το δούμε λίγο διαφορετικά. Τι είναι λοιπόν το social business? Το social business μπορεί να πει κάποιος ότι είναι μια σειρά από γρανάζια που περιέχουν κάποια από αυτά που είναι γραμμένα και αρκετά φυσικά από, και από άλλα πράγματα. Ένα σημαντικό είναι εσείς, η επιχείρησή σας. Ο σκοπός είναι να δούμε πώς το μοντέλο του social business μπορεί να φτάσει, όπως είπαμε, στο κομμάτι των μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων. Μετά από την επιχείρησή σας, βέβαια, είναι το λεγόμενο DNA της επιχείρησης. Οι μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις, ακόμα πέρα από κάποιες οι οποίες είναι ευέλικτες και ακολουθούν τις τεχνολογίες, έχουν ένα DNA επαλαιωμένο. Το σημαντικότερο βέβαια από όλα είναι η στρατηγική και θα πούμε και μετά για αυτά. Έχουμε να κάνουμε με content, social activations, διαφήμιση. Διαφήμιση, brand awareness, loyalty σχήματα, social CRM, listening. Όλα αυτά είναι σημαντικά στοιχεία που συνθέτουν ή οδηγούν, εν πάση περιπτώσει, ένα transformation μιας εταιρείας σε social business. Και πώς θα γίνει αυτό, πώς θα αλλάξει μια εταιρεία? Πρώτα απ' όλα, πρέπει, όπως λέμε, να κάνει embrace το social. Για παράδειγμα, αν είναι να φτιάξει μια εταιρεία ένα intranet, ας βάλει ένα private social network μέσα στην επιχείρηση. Φυσικά δεν είναι μόνο αυτό, είναι πολλά παραπάνω πράγματα. Και ας δούμε λοιπόν πώς μερικές, μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις θα μπορούσαν να οδηγηθούν σε αυτό που λέμε social business. Πρώτα απ' όλα, να παρατηρήσουν τα μεγάλα brands. Το τι κάνουν. Μετά, να σχεδιάσουμε έχοντας το social σαν σημαντικό στοιχείο. Να είναι mobile. Αυτό που παρατηρούν από τα μεγάλα brands να προσπαθήσουν να το κάνουν scale στο δικό τους μέγεθος. Να δοκιμάσουν, σε κάθε περίπτωση να δοκιμάσουν και να κάνουν και τα λάθη, ώστε να τα μετρήσουν μετά και να ξαναρχίσουν. Πάλι από την αρχή και να αρχίσουν να κάνουν κύκλους. Αυτό σημαίνει βέβαια ότι για να κάνεις αυτά πρέπει να αρχίσεις να σχεδιάζεις κάποια πράγματα. Δεν θα ξεκινήσει κάποιος στα social media όπως έχουν κάνει περισσότερες επιχειρήσεις. Εντάξει, λογικό και αυτονόητο είναι να ξεκινήσουμε. Πάμε να βγούμε σήμερα στα social media και να βάλουμε δύο παπαγαλάκια να φιλούνται και να πάρουμε likes. Πρέπει, λέμε, να σχεδιάσεις το ταξίδι στον προορισμό, αλλά να μην χαθείς το διάστημα. Έτσι. Από τη στιγμή που σχεδιάζεις λοιπόν το ταξίδι, πάω κατευθείαν στο αποτέλεσμα ενός καλοσχεδιασμένου ταξιδιού. Μέσα σε 14 μήνες, η μεγαλύτερη κοινότητα παγκοσμίως στον χώρο των παιδικών τροφών.
του Freezo Mexico. 27% αύξηση πωλήσεων μόνο με digital deployment. Αυτό αν θεωρείτε ότι είναι αποτέλεσμα μόνο μιας ατελείωτης διαφήμισης, θα σας κάνει λάθος. Κυρίως βασίζεται στο content και στη σχέση με τους χρήστες. Γι' αυτό στο ένα από τα πρώτα slides, αν είδατε, δεν έγραφε return on investment, αλλά return on relationship. Τι χρειάζεται λοιπόν για να γίνει μια επιτυχημένη καμπάνια στα social media, είτε είσαι μικρή, είτε μεσαία, είτε μεγάλη επιχείρηση. Πέρα από τη στρατηγική, την οποία ανέφερα πριν, χρειάζεται να επικοινωνήσεις με ένα concept. Όπως είπα, το να βάλεις δύο παπαγαλάκια σε μια εικόνα για να παίρνεις likes, δεν θα σε πετύσει ποτέ να πουλήσεις τίποτα απολύτως και όλα τα αποτελέσματα θα είναι πρόσκαιρα. Το να κάνεις ένα σωστό concept σημαίνει ότι θα αναλύσεις το brand, θα κατανοήσεις ποιοι είναι οι άξονες επικοινωνίας του brand και αυτούς τους άξονες τους κάνεις αυτά που λέμε επικοινωνιακά pillars. Δηλαδή, στο Freezo Mexico για παράδειγμα τι κάναμε. Αναλύσαμε το brand και φτιάξαμε τρεις emotional άξονες περιεχομένου και άλλους δύο functional άξονες. Για όσους δεν γνωρίζουν, οι functional άξονες περιεχομένου είναι αυτοί που έχουν άμεση σχέση με το προϊόν. Δεν κάνουμε ακριβώς hard selling, αλλά στην ουσία οδηγούν προς το να πουληθεί το προϊόν. Φτιάχνοντας τέτοιους άξονες περιεχομένου, στην ουσία φτιάχνεις ένα δέντρο το οποίο αρχίζεις και επιλέγεις, για να το πω με απλά λόγια, πώς, τι περιεχόμενο θα φτιάχνεις κάθε μέρα. Δηλαδή θα φτιάχνεις ένα περιεχόμενο μία μέρα που μπορεί να έχει να είναι στο να ανοίξει ένα emotional action, την επόμενη μέρα σε ένα functional action και φυσικά όλο αυτό να υπηρετεί τη γενικότερη στρατηγική. Αν δεν το κάνεις αυτό, καταλήγεις, αν δεν σχεδιάσεις έτσι μια καμπάνια, το concept μιας καμπάνιας, τότε καταλήγεις τι, να ψάχνεις να βρεις όμορφες παραλίες και να πάρεις likes και φυσικά μηδέν πωλήσεις. Το Freezo Mexico για 14 μήνες δεν έδωσε ούτε ένα iPhone, ούτε τίποτα. Μέσω του content ήρθε η αύξηση πωλήσεων. Μέσω του content, γιατί το content δεν ήταν απλά και κάποια emotional ωραία post για να πατήσει ο άλλος like. Έτσι εξηγούσε για το προϊόν, ήταν εκεί μπροστά στους χρήστες συνέχεια, όλη την ημέρα, με βάρκες, να κάνουν engagement άνθρωποι και φυσικά άκουγε τι λέγανε οι χρήστες. Εκτός όμως από το concept, και το concept πιστέψτε με, για να το σχεδιάσει ένας copywriter είναι εύκολο, αν φυσικά γνωρίζει το επάγγελμά του, είναι εύκολο και να το σχεδιάσει και για μικρά, και για μεσαία και για μεγάλα πράγματα. Χρειάζεται να κάνεις αναγκαστικά αυτό που κάποιοι πίστευαν παλιά δεν χρειάζεται, τη λεγόμενη διαφήμιση στα social media. Τι είναι η διαφήμιση στα social media? Θα σου το πω με έναν απλό τρόπο για όσους δεν γνωρίζουν, ότι αν εγώ αποφασίσω να μοιράσω σε όλους σας τώρα ένα διαφημιστικό φυλάδιο, θα κάνω πολλή ώρα. Ενώ αν το δώσω παράδειγμα στο Facebook να σας το μοιράσει, θα σας το μοιράσει μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα σε όλους. Άρα θα κουραστώ πολύ λιγότερο ή τα μηνύματά μου θα τρέξουν με την ταχύτητα του φωτός. Τι χρειάζεται όμως για να κάνω σωστό advertising στα social media? Ας πούμε ότι έχω ένα πολύ καλό concept, έχω στρατηγική και έχω και πολύ καλό content. Χρειάζεται καταρχάς να καταλάβω, και το είπανε και οι προηγούμενοι ομιλητές, τον δρόμο προς το conversion. Δηλαδή να καταλάβω πώς δημιουργείται, πώς ο καταναλωτής γίνεται τελικά πελάτης, από ποια στάδια περνάει. Δηλαδή μπορώ να μετρήσω αυτή τη στιγμή και να ξέρω ότι αν κάποιος μπήκε στο e-shop μου, αν κάποιος έβαλε στο cart κάποια προϊόντα και έφυγε μετά και δεν συνέχισε, αν έκανε check-out ή πόσοι δεν έκαναν check-out, όλα αυτά τα βήματα που το λέμε το path για το conversion, μπορούμε πλέον, είμαστε πάρα πολύ τυχεροί αυτή την εποχή και μπορούμε να τα καταγράψουμε τα πάντα. Άρα, να καταγράψουμε τι και να αναλύσουμε behaviors, γιατί όλα έχουν να κάνουν με ψυχολογία και στα social media και με συμπεριφορά, με ανθρώπινη συμπεριφορά, η οποία καταγράφεται, μετριέται και μας βοηθάει τι, στο να κάνουμε target στη διαφήμιση. Μόνο έτσι κάνεις
σωστό targeting στη διαφήμιση. Δεν είναι ανοίγουμε τον Ads Manager στο Facebook και λέμε από 13 ως 65 χρονών βάλ τους όλους. Και αφού αναλύσουμε τις συμπεριφορές, μετά να με κάνουμε retarget. Με όποια σημασία θέλετε να το εκλάβει κανεί το retargeting. Είναι διαφήμιση τύπου retargeting ή αρχίζω και ξανασκέφτομαι το δικό μου targeting, αν αυτό έχει κάποιο αποτέλεσμα. Και πού κάνουμε λοιπόν, ακόμα και αν είμαστε μικρές και μισές επιχειρήσεις, πού κάνουμε διαφήμιση. Πλέον σχεδόν σε όλα τα δίκτυα όπως το Facebook, Twitter, Google και mobile μπορείτε να κάνετε διαφήμιση ακόμα και μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις. Έτσι, αρκεί φυσικά να έχει περιεχόμενο. Πολλοί δεν ξέρουν και λένε ότι η διαφήμιση μπορεί να είναι ακριβή, η διαφήμιση μπορεί να είναι φτηνή. Ακούω διάφορες θεωρίες. Ένα είναι σίγουρα, ένα πράγμα σίγουρα ισχύει, το ότι όσο περισσότερο, όσο καλύτερο content έχεις, τόσο η διαφήμιση γίνεται πιο φτηνή. Είναι όπως, για να σου το εξηγήσω καλύτερα, είναι όπως την εθνική όταν οδηγείς και σε λιγότερη βενζίνη και τρέχεις γρηγορότερα. Το ίδιο ακριβώς ισχύει και με τη διαφήμιση. Αφρίζομαι έξι που αν πέτυχε, δεν πέτυχε λόγω της διαφήμισης, πέτυχε λόγω του εξαιρετικού content που δημιούργησε τρομακτικό virality σε κάποιες περιπτώσεις, δημιούργησε μέσα σε 12 μήνες γύρω στα 6 εκατομμύρια stories και μιλάμε για ένα reach που ξεπέρασε το 1 δισεκατομμύριο reach που έχει impressions, το οποίο οφειλόταν κυρίως στο content που απλά ανέβηκε σε ένα όχημα που λεγόταν διαφήμιση στα social media. Τι άλλο μπορεί να κάνει ένα μικρό και μεσαίο brand, το κάνουμε ήδη κάποια μεγάλα, είναι ads optimization. Άλλοι που το έχετε ακούσει με το programmatic buying. Η Buzz έκανε πρόσφατα συνεργασία με την εταιρεία Cahoon, η οποία κάνει optimize, και εδώ το κάναμε για την Ανατολική Ευρώπη, κάνει optimize τη διαφήμιση στο Facebook. Τι σημαίνει λοιπόν optimize? Σημαίνει ότι κάθε λεπτό, κάθε δευτερόλεπτο καταγράφονται τα κόστη των διαφημίσεων. Το κόστος δηλαδή ενός post που θα διαφημίσω στο Facebook καταγράφεται συνεχώς. Το programmatic buying φροντίζει να, κατά κάποιο τρόπο να δείξει τη διαφήμισή σου όταν το κόστος αυτής είναι στο χαμηλότερο όριο μέσα στη διάρκεια της ημέρας ή της ώρας. Και εκεί τι κάνει, κάνει και το πολύ ωραίο, ανεβάζω bit, την ώρα που είναι πιο χαμηλή η τιμή, οπότε αγοράζω πάνθυνα. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα και αυτό, ώστε να φτάσουμε στο Μεξικό, που είναι μια πιο ακριβή χώρα όσον αφορά τη διαφήμιση από ότι η Ελλάδα, να φτάσουμε σε κόστος per engagement 0,01 cent του ευρώ. Αυτό λέει πάρα πολλά. Μπορούν όλοι να κάνουν optimize. Εμείς πάντα το προσφέρουμε σε όλους τους πελάτες. Όποιος κάνει καμπάνια μαζί μας, προσφέρουμε ads optimization. Ακριβώς. Αυτή είναι η ιστορία. Πολύ σωστά, Γιάννη. Ότι όλοι αν θέλουν μπορούν να χρησιμοποιήσουν αυτά τα εργαλεία. Έτσι, δηλαδή απλά πρέπει να καταφέρεις να σκεφτείς λίγο, να το σχεδιάσεις, να το κάνεις scale στα μέτρα σου. Έτσι, δηλαδή μπορεί να κάνεις optimization, μπορεί να κάνεις και καλή διαφήμιση, μπορεί να φτιάξεις και το concept, να φτιάξεις μερικούς άξονες επικοινωνίας με τη βοήθεια ενός creative copywriter. Είναι σωτήριο, δεν θα κάνεις ποτέ λάθος του content σου. Μετά, οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις είναι πιο ευέλικτες στην υιοθέτηση νέων τεχνολογιών. Βέβαια, κάποιος μπορεί να πει το mobile app δεν είναι πλέον, δεν θεωρείται νέα τεχνολογία. Βέβαια είναι πολύ σημαντικό να φτιάξει ένα mobile app για την επιχείρησή σου, έστω και μικρό, αλλά να είναι χρηστικό, να προσφέρει κάτι. Να έχει κάτι όλος να μάθει από αυτό. Αλλά μπορεί να συνοδεύσεις μαζί με το mobile application, μπορεί να συνοδεύσεις και άλλες τεχνολογίες, όπως η χρήση beacons. Αυτή τη στιγμή, ακόμα η αλήθεια είναι, δεν έχω δει σε κανένα εμπορικό κέντρο στην Ελλάδα να προχωράω κάπου και να μου έρθει κάποιο notification, μια προσφορά, ένα κουπόνι. Θα υπάρξει τεράστια έξαρση, όποια ασχοληθούν πρώτοι με αυτά και με τέτοιες πλατφόρμες, επίκονους φυσικά θα βγουν κερδισμένοι. Wearables. Δοκιμάζουμε. Εδώ βλέπετε πραγματικά, έχουμε wearables στα γραφεία της Buzz, και δοκιμάζουμε τι γίνεται αν περάσουμε το κινητό μου δίπλα από ένα beacon και καταφέρω να δω στο ρολόι μου τελικά το τι συμβαίνει. Έχει πολύ fun αυτή η ιστορία. Και μπορεί να το εκμεταλλευτείς και με πάρα πολύ καλούς τρόπους σε ενέργειες. Τώρα,
Στον δρόμο αυτό προς το social business δεν μπορεί να λείπει αυτό που κανονικά πρέπει να είναι πρώτο, αλλά στην Ελλάδα το βάζουμε στο τέλος, που είναι το να αναλύσουμε τα δεδομένα. Social listening. Μαζεύουμε δηλαδή όλα τα δεδομένα. Και θα μου πει κάποιος, ωραία, ok, υπάρχουν και άλλες πλατφόρμες, π.χ. Hootsuite, social bakers, μπορώ να πάρω analytics. Τι διαφορά έχει, παράδειγμα, το engager. Πέρα από το ότι είναι ένα από τα 5 καλύτερα εργαλεία στον πλανήτη αυτή τη στιγμή και με υποστήριξη για ελληνικό sentiment ανάλυσης, αυτό είναι μια υπηρεσία που ήταν από τις πρώτες με τις οποίες ξεκίνησε η Buzz. Στην ουσία μπορείς να συλλέξεις όλες τις ειδήσεις που γίνονται για το brand σου και όχι μόνο να μπορείς να κάνεις engagement, μπορείς να μιλήσεις δηλαδή απευθείας με τους χρήστες και να συλλέξεις leads, γιατί οι χρήστες κάποια στιγμή θα μιλήσουν και για τα προϊόντα σου. Και όταν συλλέξεις leads, τι μπορεί να τα κάνεις, μπορεί να πας να υλοποιήσεις αυτό που λέμε social CRM. Στην περίπτωση του engager, εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε συνδέσει κάποιους πελάτες με το CRM, οπότε μιλάει κάποιος για το freeze of comfort και τα δεδομένα αυτά μπαίνουν σαν leads στο Salesforce. Που σημαίνει τι εδώ, τι συμβαίνει. Από τη στιγμή που βάλω μία συζήτηση, δηλαδή κάποιους ανθρώπους, τη βάλω μέσα στο Salesforce, στο CRM, αυτό σημαίνει ότι μπορώ να επικοινωνήσω ξανά με αυτόν τον πελάτη, ότι δημιουργώ ένα lead σε αυτό το σύστημα και μετά πώς μπορώ να επικοινωνήσω. Μπορώ να επικοινωνήσω εκμεταλλευόμενος το Facebook ID που μόλις πήρα, εκμεταλλευόμενος ή μπορώ να κάνω ένα email campaign και μάλιστα στο οποίο μπορώ να βάλω και retargeting pixels για να κάνω μέχρι και διαφήμιση retargeting. Social CRM λοιπόν, αυτή είναι μια μεγάλη ιστορία. Δεν λέμε σε κάποιον πάρε monitoring εργαλείο, προσπάθησε με το μέσο του monitoring, το monitoring να σε υπηρετήσει ώστε να μαζέψει leads. Και αυτά πρέπει κάπου να τα βάλεις αυτά τα leads, γιατί είναι πολύτιμα. Μέχρι τώρα οι περισσότερες εταιρείες και οι μεγάλες κάνουν ένα τεράστιο λάθος. Κανείς δεν γνωρίζει, και εσείς νομίζω, φαντάζομαι οι περισσότεροι, όσοι από τους fans ενός Facebook page είναι πελάτες. Ας πούμε ότι εγώ είμαι μια τεράστια εταιρεία αυτή τη στιγμή. Το πιθανότερο είναι ότι δεν γνωρίζω καν ποιοι από τους fans, από τους 1 εκατομμύριο fans είναι πραγματικά πελάτες μου. Όμως, όπως λέμε εδώ πέρα, το κάτω μέρος της φράσης είναι δανεισμένο από κάποιον άλλον άνθρωπο που το έχει συζητήσει. Εμείς θεωρούμε ότι το Facebook ID και το Twitter handle και διάφορα άλλα ID στα social media είναι νέο company asset πλέον. Όπως θεωρεί κάποιος, θεωρούσαν κάποτε ότι είναι πολύ σημαντικό να παίρνεις το email και το τηλέφωνο ενός καταναλωτή, τώρα σου δίνουν. Σου δίνουν το Facebook ID, σου δίνουν το Twitter handle και δεν το κάνεις τίποτα ακόμα, τουλάχιστον οι περισσότερες εταιρείες. Αν λοιπόν καταφέρεις αυτά τα Facebook ID που πραγματικά είναι assets, καταφέρεις και τις συγκεντρώσεις σε ένα CRM, έτσι, μετά και σαν leads, τότε μπορεί να κάνεις διαφορετικό targeting με custom audiences στη διαφήμιση στο Facebook, μπορεί να κάνεις retargeting, μπορεί να κάνεις email campaigns, μπορεί να κάνεις 1000 πράγματα. Άρα λοιπόν, που καταλήγουμε ότι όταν υπάρχει η θέληση, υπάρχει λέει και ο τρόπος. Αρκεί να σκεφτείς λίγο ότι τι, ότι πρώτα απ' όλα πρέπει να ξεκαθαρίσεις αν θέλεις να γίνεις ένα social business. Μετά, αυτό το δεύτερο είναι το πιο σημαντικό ίσως από όλα, πρέπει να θεωρήσεις ότι και οι εργαζόμενοι μέσα στην εταιρεία σου πρέπει να έχουν στο μυαλό τους το social. Δηλαδή αν αυτό εδώ ήταν, αυτή η αίθουσα ήταν μια εταιρεία και έμπαινα και υπήρχε ένας εργαζόμενος, δεν θα με εξυπηρετούσε στα social media, γιατί οι εργαζόμενοι μιας εταιρείας δεν πρέπει να εξυπηρετούν τους υποψήφιους πελάτες και πρέπει να υπάρχει ένας μόνο να το πιάσει κάποιος marketer πιθανότατα. Σημαντικό επίσης η σύνδεση του social με τα mobile applications και ακόμα και τα line of business applications, αυτά που έχουμε μέσα στην επιχείρηση που χρησιμοποιούμε. Το scale to fit που είπαμε, optimize, μέτρηση, να μετρήσουμε δηλαδή τα αποτελέσματα και μετά να κάνουμε ένα restart με επανασχεδίαση. Και αν όλα αυτά, διότι σίγουρα απαιτούν resources, πιστεύετε ότι είναι δύσκολο να τα κάνετε, πάντα υπάρχει και λύση ότι αναθέστε σε ένα καλό partner. Βρείτε ένα καλό partner και προχωρήστε.
Το πρόβλημα θα είναι να μην προχωρήσει. Με πρόλαβες γιατί ετοιμαζόμουν να σου πω ότι εγώ εδώ είμαι τώρα εργαζόμενος. Λέω ότι ξεκινήσα Φώτης. Ο Ντόπουλος δεύτερος τρίτος, εσύ είμαι τώρα εργαζόμενος. Το καλό partner είναι μια ενεργεία λύση σε αυτά τα πράγματα. Η ισχύει φαντάζομαι και για τις μικρές εταιρείες και περίοδο. Όλο αυτό το πράγμα είναι αδύνατο κάποιος τόσο μέσα. Ή υπερβάλλον. Δεν είναι αδύνατο, αλλά σίγουρα τις περισσότερες φορές δεν έχεις τόσο εξειδικευμένα resources. Δηλαδή, ένα digital agency έχει ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Ότι έχει μέσα creative copywriters, graphics designer, brand specialist, programmers και διάφορες άλλες ειδικότητες, οι οποίες πιθανότητα μπορεί να μην είναι το αντικείμενο της εταιρείας σου να τους έχεις όλους αυτούς μέσα. Και πιστεύετε με, σίγουρα θα έρθει πολύ πιο φθηνά σε μια εταιρεία το να πάει σε ένα digital agency παρά να προσλάβει όλα αυτά τα resources. Και φυσικά το να προσλάβω ένα resource για να μου τα κάνει όλα, τώρα νομίζω ότι είναι μια πεπαλαιωμένη λογική που μόνο προβλήματα τα φέρνει στις επιχειρήσεις. Ευχαριστώ. Ενδιαφέρον. Θα λέγω ότι σε ευχαριστούμε.